περίπτωση των φιλολογικών καφενείων, τουλάχιστον με την κυριολεξία του όρου, δεν ανήκει στις δικές μας χρονολογίες. Είχε ήδη περάσει. Όπως ακούσαμε και εμείς, υπήρχαν κάτι καφενεία στην Δεξαμενή ή στην Ομόνια, τα οποία σαν φιλολογικά και συγκεντρώνανε τον κόσμο, τον δημοσιογραφικό και τον καλλιτεχνικό. Η δικιά μας περίπτωση, η δικιά μας γενιά συνάντησε χώρους που τους άρεσε για να συναντιόνται οι φίλοι. Και συγχρόνως όλοι μας αγαπούσαμε τον καφέ. Εμείς βρήκαμε την ευκαιρία σε έναν χώρο ουδέτερο, χωρίς καμία ατμόσφαιρα, να καθόμαστε και με την συζήτηση να δημιουργούμε ατμόσφαιρα. Λοιπόν, αυτά τα καφενεία είχαν αυτό τον χαρακτήρα, δεν είχαν χαρακτήρα. Και ήσαν ελεύθερα, σαν ουδέτεροι χώροι, να φτιάχνεις εσύ το σκηνικό σου με τον λόγο και να δημιουργείται μια ατμόσφαιρα κάθε φορά διαφορετική, ανάλογα με το περιεχόμενο της συζήτησης.